δίδυμα αγόρια, ο Ντανιέλ και ο Ντομινίκ, μεγαλώνουν σε μια εννιαμελή οικογένεια με πολύ αγάπη στο Μιζούρι της Αμερικής. Όταν γίνονται 10, μαθαίνουν ότι είναι υιοθετημένα. Από τότε αρχίζει ο αγώνας αναζήτησης των γεννητόρων τους, που στην αρχή μοιάζει εντελώς ατελέσφορος. Μετά από 20 ολόκληρα χρόνια εντοπίζουν τη βιολογική τους μητέρα μέσω μιας ειδικής ιστοσελίδας στο ίντερνετ. Είναι η Κάθι Ντέιβις από το Μιζούρι της Αμερικής, για πολλά χρόνια εθισμένη στα ναρκωτικά και στο αλκοόλ, ανίκανη να μεγαλώσει τα παιδιά που έφερε στον κόσμο το 1977, τα οποία στην ηλικία των 2 ετών δίδονται για υιοθεσία. Συναντιέται λοιπόν για πρώτη φορά μαζί τους μόλις φέτος τον Ιανουάριο και τους αποκαλύπτει ότι είναι καρπός μιας ολιγοήμερης σχέσης της με έναν Έλληνα ναυτικό από τη Λέσβο, τότε 19 χρόνων, που το γνώρισε στο Γκάλβεστον του Τέξας και ο οποίος δεν έμαθε ποτέ για τη γέννηση των 2 αγοριών. Από εκείνη τη μέρα τα 2 παιδιά, που σήμερα είναι 2 εξαίρετοι επιστήμονες, ψάχνουν για τις ελληνικές τους ρίζες. Αναζητούν τον Έλληνα πατέρα τους, γνωρίζοντας μόνο τον τόπο καταγωγής του και κατά προσέγγιση ένα όνομα που δεν ξέρουν καν πώς να το προφέρουν. Ο Ντομινίκ, χημικός, έρχεται σε επαφή με το ελληνικής καταγωγής αφεντικό του στην εταιρεία τη φαρμακευτική όπου εργάζεται, ο οποίος του μιλάει για το πάμε πακέτο. Έτσι λοιπόν το βοηθάει να έρθει σε επαφή μαζί μας και να μας καταθέσει τη μεγάλη αγωνία των διδύμων. Η συνέχεια τώρα, εδώ στις οθόνες σας. Διότι ο Ντανιέλ και ο Ντομινίκ ταξίδεψαν από το Σικάγο και το Μίσιγκαν της Αμερικής και είναι απόψε εδώ αναζητώντας τον Έλληνα πατέρα τους. Να τους υποδεχτούμε παρακαλώ. Hello. Welcome. Γεια σας. Έμαθες κιόλας ελληνικά. Welcome, Daniel. How are you? Good, excellent. Did you have a nice trip? Yes. Καλώς ήρθατε στην πατρίδα σας. Actually, welcome home. Αισθάνεστε σαν να είναι πατρίδα σας? Να χαιρετήσω βέβαια και τη Ροξάνη Βλάμη, η οποία κάνει την παράλληλη μετάφραση για να έχουμε εργονομία. Αισθάνεστε? Αγαπούμε την Ελλάδα ήδη, χωρίς να την γνωρίζουμε ιδιαίτερα. Νιώθετε Έλληνες? Ever since we were boys, we always loved to eat Greek food when we were little boys. Ανέκαθεν νιώθαμε Έλληνες, ανέκαθεν μας άρεσε να τρώμε ελληνικό φαγητό. Απίστευτο. Τι είναι το γονίδιο, χωρίς να ξέρετε βέβαια από μικρή τι συμβαίνει πραγματικά στις ρίζες σας. Μεγάλη οδύσσια στην προσπάθειά σας, Yes. We're 30 years old. We're half our life is already over. Είμαστε 30 ετών, η μισή ζωή μας έχει ήδη φύγει. So we wanted to find. We very much want to find our father to Θέλουμε πάρα bring πολύ peace to our να souls. συναντήσουμε τον πατέρα μας για να φέρουμε γαλήνη στην ψυχή μας. Μάθατε για την υιοθεσία σας όταν ήσασταν 10 ετών. Μεγαλώσατε σε μια πολυμελή οικογένεια. Μεγαλώσατε καλά από ό,τι έχω μάθει, με αγάπη. Σας φρόντιζαν πολύ οι χριστιανοί γονείς σας, όπως διάβασα στα στοιχεία που έχω. Ήμασταν πολύ τυχεροί γιατί μεγαλώσαμε σε μια πολύ καλή οικογένεια. Δεν χρειάζεται να ρωτήσω πόσο αγαπημένοι είστε μεταξύ σας. Είστε και δίδυμοι. Σας βλέπω και εδώ μαζί σήμερα. Ξέρω τη διαδρομή σας λίγο πολύ μέχρι σήμερα. Ανέκαθεν νιώθαμε πολύ δεμένοι. Και βεβαίως η πραγματικότητα πριν την υιοθεσία μας μας έφερε πολύ κοντά, περισσότερο κοντά. Και σχεδόν πάντα το πιο ισχυρό πράγμα που είχε ο καθένας ήταν ο ένας τον άλλον. Τι εννοείς πριν την υιοθεσία σας η κατάσταση ήταν δύσκολη? Έχεις μνήμες δηλαδή πριν από τα 2? Έχουμε
σκόρπιες μνήμες, θυμόμαστε κάποια γεγονότα. Some of the facts that have come out since we found our biological mother. You know, unfortunately, some of the situations μάθαμε weren't too πολύ good. περισσότερα πράγματα όταν συναντήσαμε τη βιολογική μας μητέρα. Κάτι που συνέβη πάρα πολύ πρόσφατα, έτσι, μόλις τον Ιανουάριο. Βρήκατε άκρη. Από ποια ηλικία ψάχνετε τους γονείς σας, παιδιά? Well, we knew, you know, like I said, around 10, our parents told us we were adopted. Στα 10 μας οι θετοί γονείς μας είπαν για την υιοθεσία. We always wanted to find our parents. Just Και έκτοτε it's hard to explain when θέλαμε you're πάντα να not βρούμε τους adopted γονείς what it μας. feels like to try to put the pieces of the puzzle Θέλαμε together. να But ενώσουμε τα κομμάτια once του we got παζλ. older and moved into Και high school and college, όταν we πήγαμε really στο started getting Λύκειο και serious στο about it. κολέγιο, αρχίσαμε And, να ψάχνουμε πολύ σοβαρά για αυτούς. we had the adoption file. Πήραμε We και knew το her αρχείο name. της υιοθεσίας, το φάκελο, So we started, but we kept hitting dead ends. και you know, ξεκινήσαμε μια έρευνα roadblocks. που μας οδηγούσε σε διέξοδα, δυστυχώς. I registered on a website in the year 2000. Το I registered on a 2000 website. απευθύνθηκα σε heard ένα nothing. διαδικτυακό And, τόπο, αλλά she δυστυχώς registered on the same δεν website. βρήκα κάτι. December of 2007. Το Δεκέμβριο and, του 2007, I got a Then it was in January. yeah. It was in January so you found your mother through the that he website. called me out of the blue. I was picking up my daughter from school. and Ήμουν he με was την like, κόρη μου στο "Sit down, σχολείο you know, I've και seen με his πήρε ο attire." αδελφός μου, μου And, λέει κάθισε, θα σου πω κάτι καταπληκτικό. So he told me, and it was really just talk about changing your life. I mean, Κάτι που θα αλλάξει τη we had ζωή a μας. 27-year gap Είχαμε ένα κενό for 27 meeting this, from knowing this ετών person, and to be able Και to meet her. το γεγονός we met ότι her about 2 weeks κατορθώσαμε later, να face συναντήσουμε to τη face. μητέρα μας μετά από 2 And, then to be εβδομάδες able από τη to- μέρα εκείνη, to have some να of the δούμε pieces το filled in πρόσωπό for the first της 3 και years of να our life ενώσουμε was κάποια από awesome. τα κομμάτια του Was παζ, awesome. για μας υπήρξε μια πραγματικότητα που προκάλεσε δέος. My heart was pounding when I called him on the phone. I said, Χτυπούσε πολύ "You're δυνατά not η gonna καρδιά believe this, μου they found our όταν mother." τηλεφώνησα στον αδελφό And, μου. he Του said, είπα, "What? δεν θα το What?" πιστέψεις, I said, βρήκα "Yeah, τη they μητέρα found our μας. Και mother." εκείνος ρωτούσε, So, είναι δυνατόν, τι λες? Και We λέω, ran ναι upstairs βέβαια. and we called her for the first time. Και and it της was, τηλεφωνήσαμε για it πρώτη was very φορά. emotional. It Ήμασταν was- πολύ it was great. συγκινημένοι. It was wonderful. Τι σας είπε, βρε παιδιά μου, όταν σας είδε, ένιωσε, σας έδειξε ότι είναι μετανοημένη, έδειξε ότι είχε μεγάλη ευθύνη για όλα αυτά που συνέβησαν στη ζωή σας, σας ομολόγησε ότι η ίδια είχε αυτά τα προβλήματα εθισμού, τα οποία την κατέστησαν ανίκανη να σας μεγαλώσει. Και τι σας είπε για τον πατέρα σας? Fortunately, she's been recovering from her addiction problems for about 10 years. Έχει it νοσηλευτεί just seemed like the τα time τελευταία was 10 perfect. χρόνια για τα προβλήματά And, της, είναι σε and πολύ she did καλύτερη apologize κατάσταση, for a lot of things. τα And πράγματα we- πάνε the first καλύτερη thing για we told her εκείνη, is that she's ζήτησε forgiven. συγγνώμη για πολλά She's πράγματα. forgiven. Το πρώτο There's πράγμα no που της anger, there's no είπαμε είναι ότι bitterness. τη συγχωρούμε, Αλήθεια, ότι δεν υπάρχει συγχωρήσατε. θυμός ή πικρίες. You forgave New her. beginning, yes. Ναι, θέλουμε μια νέα αρχή. Yeah, and then she gave us more information. Και μετά μας the story έδωσε we had about her περισσότερες father, πληροφορίες. we had some details and stuff, but after meeting Γνωρίζαμε her, she κάποια filled πράγματα in για a τον lot πατέρα of μας, very specific αλλά αφού τη details συναντήσαμε, βεβαίως μας έδωσε that kind of πολύ guide- πιο that ακριβείς kind of- I mean, I και guess you could say συγκεκριμένες really πληροφορίες, intensified our search γέμισε, because κάλυψε κάποια now finding κενά her, we just knew και βεβαίως that το it would γεγονός be a ότι lot τη easier to find him συναντήσαμε now. και τη βρήκαμε μας And έκανε that να everything πιστεύουμε would ότι be θα είναι filled in. πολύ πιο εύκολο να βρούμε τον πατέρα μας. 'Cause Έτσι λοιπόν, από αυτή τη συνάντηση με τη μητέρα σας, μάθατε ότι ο πατέρας σας ήταν ναυτικός όταν γνωρίστηκε με τη μαμά σας. Είχε μία σχέση μόλις 20 ημερών μαζί της. Η καταγωγή του είναι από τη Λέσβο. Δεν έμαθε ποτέ για τη γέννησή σας και είχατε κάπως μάθει, κατά προσέγγιση, το όνομά του, το οποίο ποτέ δεν μπορέσατε να προφέρετε τελικά, γιατί είναι τα ελληνικά ονόματα κάπως δύσκολα. I had a friend, my first job out of college, I had a friend who Όταν was, τελείωσα το κολέγιο, το πανεπιστήμιο και πήγα στην πρώτη μου δουλειά, συνάντησα έναν Έλληνα, τον οποίο συνάντησα μέσω μιας φίλης της γυναίκας μου, είναι άνδρας της, και μας είπε ότι ίσως από το επίθετο του πατέρα μου, ίσως ο πατέρας μου να καταγόταν από την Μικρά Ασία. Συνάντησα έναν Έλληνα στη δουλειά μου, έναν άλλον Έλληνα, έναν προϊστάμενό μου, του μίλησε για μένα, για την ιστορία μου και θέλησα να δω αν μπορούσε να μας βοηθήσει.
ποιες λεπτομέρειες ή πληροφορίες θα μας έδινε ενδεχομένως. So he started telling us, he actually told us about the show. Μας είπε για την εκπομπή σας λοιπόν. Αυτός λοιπόν σας είπε για την εκπομπή μας. Ακριβώς. Έχει ένα εξάδελφο που ζει στη Σάμο και εκείνος μίλησε για την εκπομπή σας. Στον φίλο μας. Εκείνος λοιπόν μας μίλησε για σας. Μετά κάναμε έρευνες για την εκπομπή σας. Και έτσι λοιπόν έρχεται σε εμάς κάποια στιγμή αυτό το mail και μαθαίνουμε ότι δύο δίδυμα αγόρια ψάχνουν εδώ και 20 χρόνια να βρουν τον Έλληνα πατέρα τους. Θέλω να σας πω ότι χαίρομαι πολύ που στη ζωή σας γενικώς τα έχετε καταφέρει, παρόλες τις δυσκολίες που περάσατε, που είστε δύο καλοί επιστήμονες, δύο καλοί οικογενειάρχες και που υπάρχει μια ελπίδα απόψε να πάρετε αυτή τη μεγάλη χαρά, να ολοκληρώσετε αυτό τον μεγάλο αγώνα αναζήτησης, συναντώντας επιτέλους τον Έλληνα πατέρα σας. Να σας πω ότι και για μας, ναι. Θα σήμαινε πολλά για μας να τον συναντήσουμε. Είμαστε πολύ περήφανοι που είμαστε Έλληνες, που έχουμε ελληνική καταγωγή. Είπα στην γυναίκα μου, αισθάνομαι πολύ ευτυχισμένος, ευλογημένος, διότι έχουμε μια ισορροπημένη και υγιή ζωή. Όμως είπα στη γυναίκα μου, ξέρεις εσύ, τηλεφωνείς στον μπαμπά σου, του μιλάς, γνωρίζεις κάποιες λεπτομέρειες, γνωρίζεις από πού έρχονται τα χαρακτηριστικά σου. Εμείς ποτέ δεν γνωρίζαμε κάτι, δεν ξέραμε σε ποιον μοιάζουμε. Ήταν σαν φάντασμα λίγο ο πατέρας μας στη ζωή μας. Και για μας το να τον συναντήσουμε θα σήμαινε πάρα πολλά. Να δούμε το πρόσωπό του, τα χαρακτηριστικά του. Ποια είναι η προσωπικότητά του. Μοιάζει σε μένα, στον αδελφό μου. Εγώ ελπίζω να μοιάζει σε μένα, λέει ο Ντάνιελ. Παιδιά, να σας πω την αλήθεια, ότι και εμείς δυσκολευτήκαμε πολύ στην έρευνά μας. Όμως, έχω να σας πω ότι εμείς το πακέτο σας το παραδώσαμε. Το παραδώσαμε λοιπόν στη Λέσβο, σε έναν οδηγό ταξί, που είναι ήδη παντρεμένος, έχει 2 παιδιά και λέγεται Αργύρης Κουγιουμτζόγλου. Αυτό είναι το πραγματικό όνομα του πατέρα σας. Αυτός είναι ο γεννήτοράς σας. Αυτόν τον άνθρωπο θα τον αντικρίσετε αμέσως τώρα σε αυτό το βίντεο που θα δούμε μαζί. Το βίντεο της παράδοσης. Έτοιμοι? Πάμε να τον δούμε πώς είναι. Το γεγονός ότι είχαμε μόνο το κατά προσέγγιση όνομα του παραλήπτη οδήγησε την έρευνά μας σε αρκετές δυσκολίες. Διασταυρώσαμε τις πληροφορίες μας και καταλήξαμε ότι ο παραλήπτης που ψάχνουμε είναι ο Αργύριος Κουγιουμτζόγλου. Τον εντοπίσαμε στη Μυτιλήνη και πάμε να τον συναντήσουμε. Κύριε Αργύρη, τι κάνετε, πώς είστε? Πάρα πολύ καλά. Καταλαβαίνετε τον λόγο που έχω έρθει ως εδώ για να σας δω? Σας θυμίζει κάτι? Βλέπετε την εκπομπή μας? Την εκπομπή τη βλέπω, αλλά δεν το περίμενα. Δεν το περιμένατε? Όχι, δεν το περίμενα. Πιστεύω ότι θα είναι μια ευχάριστη έκπληξη. Το κλειδάκι αυτό είναι δικό σας και αν τα καταφέρετε να έρθετε στην Αθήνα θα μάθετε ποιος είναι ο αποστολέας του πακέτου μας. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ποιον μοιάζει? Ευχαριστούμε. Και στους δύο. He looks like both of you. You both look Για like την him. ακρίβεια θα έλεγα ότι είναι ίδιος ο Ντανιέλ. He looks more like More Daniel. than we could have ever hoped for. Brother. Daniel He's very handsome looks more then, like right? him. Είναι Ναι, πολύ είναι κούκλο, όμορφος. συμφωνώ. Ντανιέλ, Είναι πολύ σου μοιάζει καλύτερος πολύ. από ό,τι ελπίζαμε. Daniel, he really looks like you. It's like it's kind of freaking me out to see myself in 20 years. Τρομάζω λίγο γιατί φαντάζομαι τον εαυτό μου μετά από 20 χρόνια. He looks like my son. Αλήθεια λες? Μοιάζει και στο γιο μου. Yesterday, my son said he wants to meet his grandpa. Χθες ο γιος μου μου είπε ότι θέλει να γνωρίσει τον παππού του.
very happy he could meet his grandpa someday. Και είμαι πολύ χαρούμενος που κάποια μέρα θα μπορέσει να πραγματοποιήσει την επιθυμία του. Η αλήθεια είναι ότι έχει έναν παππού, είναι υγιέστατος. Και το θέμα είναι αν κατάφερε. Και βεβαίως ο παππούς έχει 5 εγγόνια. He's got the same ears. Έχουμε και τα ίδια αυτιά. Like you, yes. Τα μάτια. Οι γραμμές στο μέτωπο και στα μαλλιά. Ναι, παιδιά, αυτός είναι ο πατέρας σας. Και το θέμα είναι αν είναι απόψε εδώ. Και γι' αυτό το θέμα καλώ αμέσως τον Πέτρο. Έλα, αγόρι μου, έλα μέσα. Ο Ντανιέλ και ο Ντομινίκ κάναν πολύ μεγάλο ταξίδι. Με μια μεγάλη προσδοκία. Απόψε. Κρέμονται από τα χείλη σου και οι δύο. Ο κύριος Αργύρης Κουγιουμτζόγλου